Γεια σας, ονομάζομαι Βανδόρος Σπύρος και μαζί θα δούμε ένα tutorial για το 3D Studio Max στην έκδοση 9 για το πώς χρησιμοποιούμε το reactor που έχει, τον αντιδραστήρα δηλαδή, που μπορούμε να κάνουμε κάποιες εξομοιώσεις, κάποια simulation δηλαδή. Η σκηνή που θα δούμε θα είναι πολύ απλή, θα αποτελείται από ένα plane όπου θα είναι το δάπεδό μας, ένα box που θα είναι το όχημά μας και κάποια boxes ακόμα που θα προσωμιώνουν τον τοίχο μας. Και θα κάνουμε προσωμείωση κρούσης, δηλαδή το όχημά μας θα πέφτει πάνω στον τοίχο. Ξεκινώντας λοιπόν, φτιάχνουμε ένα plane, το κάνουμε λίγο scale να μεγαλώσει, εκεί. Φτιάχνουμε box όπου θα είναι το όχημά μας, εδώ, και μετά φτιάχνουμε box τα οποία θα είναι ο τοίχος. Με αυτά θα φτιάξουμε τον τοίχο. Με την επιλογή Move κρατημένο το Shift από το πληκτρολόγιό μας και κίνηση και κουνάμε κατά άξονα ψ, θα κάνουμε πολλαπλασιασμό του κουτιού κατά 10. Ok, είδατε, δημιουργήθηκε. Τα επιλέγουμε όλα. Κρατημένο το Shift πάλι. Κατά άξονα ψ πάλι από εδώ στη front, τώρα όπως το βλέπουμε. Ok. Σβήνουμε το 1. Εδώ. Τα βάζουμε έτσι να κεντραριστούν. Ξανά τώρα. Πάνω. Ok. Σβήνουμε 1. Εκεί. Ξανά. Ok. Σβήνουμε 1. Λοιπόν, ας κάνουμε άλλη μια σειρά. Όπως βλέπετε, δεν πρέπει να εφάπτονται μεταξύ τους τα κουτιά. Θα δούμε το λόγο. Θα αφήσω ένα κουτί στο τέλος να εφάπτεται και θα δούμε το τι θα συμβεί. Αν εφάπτονται, στην ουσία το αντιδραστήρας μας δεν καταλαβαίνει ποιο είναι η αρχή και το τέλος του κουτιού, οπότε επειδή δεν υπάρχει επαφή το διαπερνάει το ένα απευθείας μέσα στο άλλο. Θα δούμε το τι θα συμβεί. Θα ανεβάσω λίγο το plane, οπότε το τελευταίο κουτί δεν μας εφάπτεται με το plane. Λοιπόν, έχοντας τελειώσει, είμαστε εδώ, να φέρουμε λίγο πιο κοντά το αμάξι μας, να κουνήσουμε και λίγο το plane για να έχουμε χώρο από πίσω. Λοιπόν, και πάμε τώρα να δώσουμε τις εντολές μας. Create Rigid Body Collection, λοιπόν, πηγαίνουμε, το επιλέγουμε, πατάμε εδώ που λέει Add, να προσθέσουμε δηλαδή όλα τα στοιχεία και τα επιλέγουμε Select. Εκεί, και τώρα πάμε να δώσουμε τις ρυθμίσεις από το Open Property. Πρώτα να δώσουμε τις ρυθμίσεις του plane, όπου θέλουμε να είναι inactive, δηλαδή να μην αλληλεπιδρά με το περιβάλλον, να είναι καθαρά το δάπεδο, και για να το κάνουμε αυτό επιλέγουμε το Concave Mesh. Στη συνέχεια επιλέγουμε το box που θα είναι το όχημά μας, του βάζουμε μάζα 50 και θέλουμε να συμπεριφέρεται σαν κουτί, το simulation του δηλαδή θέλουμε να είναι box, και του βάζουμε Unyielding για να μην παραμορφώνεται, να μην έχει δηλαδή κάποια παραμόρφωση. Και αυτό που μας έμεινε είναι ο τοίχος μας, τα επιλέγουμε όλα, τους βάζουμε μάζα 1 και θέλουμε να είναι bounding box, να συμπεριφέρονται σαν κουτιά. Έχουμε τελειώσει λοιπόν και από εδώ. Είμαστε έτοιμοι, πηγαίνουμε στο Utilities και πηγαίνουμε στο Reactor. Έχοντας πάει στο Reactor, πριν από αυτό μάλλον πρέπει να δώσουμε την κίνηση που θα κάνει το όχημά μας. Επιλέγουμε λοιπόν το όχημα, πηγαίνουμε στο Auto Key, θέλουμε στο 50 frame
το όχημά μας να έχει μετακινηθεί και να έχει φτάσει πίσω από τον τοίχο. Για να το δούμε κιόλας, έτοιμο, περνάει μέσα από τον τοίχο μας. Πηγαίνοντας λοιπόν στο reactor, βλέπουμε ότι το time είναι από το start frame 0 έως το end frame 50. Σαν επιτάχυνση της βαρύτητας, για να έχουμε ρεαλιστικό αποτέλεσμα, βάζουμε το πλην 980 και στο tolerance δίνουμε 1. Και πάμε να δούμε το αποτέλεσμα. Preview in window. Λοιπόν, πρώτα υπάρχει το reactor message, θα μας εμφανιστεί. Στο reactor message βλέπουμε ότι τα bodies box λέει 0.3 και το plane 1 δεν εφάπτονται σωστά. Και αυτό συμβαίνει με όλη τη σειρά. Βλέπετε box 3, 7, 12, 10, είναι η τελευταία κάτω-κάτω σειρά. Κοιτάξτε τι συμβαίνει επειδή έχουμε αφήσει μεγάλο κενό. Επειδή μάλλον δεν έχουμε αφήσει κενό και εφάπτονται αυτά μεταξύ τους. Πατώντας το πλήκτρο P από το πληκτρολόγιό μας, είδατε, έχουμε ένα ωραίο αποτέλεσμα, αλλά έπεσε κάτω σειρά. Μας έπεσε απευθείας η κάτω σειρά και παρακολουθήστε την, πέφτει. Για να διορθωθεί αυτό θα πρέπει το plane να μην εφάπτεται. Εκεί. Για να το δούμε. Το plane μας να μην εφάπτεται. Τώρα δεν εφάπτεται. Εκεί. Τώρα αν πάμε πάλι να το τρέξουμε, preview window, δεν έχουμε κάποιο error, το τρέχουμε και να το αποτέλεσμα. Είναι αρκετά καλό νομίζω. Έχοντας τελειώσει λοιπόν με τις ρυθμίσεις μας, θα πάμε και θα κάνουμε το animation. Κάνουμε create animation. Αυτό μας λέει το μήνυμα ότι είναι μία αναστρέψιμη λειτουργία, δηλαδή δεν θα μπορούμε πια να δώσουμε περαιτέρω ρυθμίσεις, αλλά είμαστε σίγουροι ότι είμαστε σωστοί. Πατάμε OK, περιμένουμε λίγο, analyze complete και έτοιμο. Άμα δούμε εδώ, τώρα άμα πατήσουμε το play, το έχουμε σαν animation πια. Και είμαστε έτοιμοι. Τώρα παρατηρήστε ότι κάνοντας play, έχουμε μια μικρή κίνηση των κουτιών. Το βλέπετε? Μια μικρή κίνηση των κουτιών. Δεν ξέρω αν φαίνεται στο βίντεο. Λοιπόν, για να αποφύγουμε αυτή τη μικρή κίνηση και να έχουμε ένα ωραίο αποτέλεσμα, θα επιλέξουμε μόνο τα boxes, θα δούμε σε ποιο σημείο τα χτυπάει, σε ποιο frame τα χτυπάει το όχημά μας. Είναι στο 31, οπότε μέχρι και το 30 θα τα πιάσουμε και θα τα διαγράψουμε. Τώρα λοιπόν έχουμε ένα καθαρό αποτέλεσμα. Αυτά λοιπόν. Εύκολο είναι, λίγο πέδαμα θέλει. Κατά τα άλλα, σαν reactor είναι μία από τις πάρα πολλές λειτουργίες που μπορούμε να κάνουμε. Έχει πάρα πολλές δυνατότητες. Μπορούμε να κάνουμε εξομοίωση σε όχημα με ρόδες κυκλικά, να κάνουμε πτώση από ψηλά, να κάνουμε την κίνηση του νερού, μπορούμε να δώσουμε κίνηση παραδείγματος χάρη σε κουρτίνες, σε κάποιο βίντεο, προσφέροντας του κάποιον αέρα, κάποιο αεράκι δηλαδή. Όλα αυτά. Για το www.designcad.gr, ο Σπύρος Βανδόρος. Σας ευχαριστώ.